Εντάξει. Έλα, μέτρασε, προχώρα. Δεν βλέπω. Τι έχει πει. Εντάξει. Βρες του καλά. Να το κουνιέται αυτό. Ναι, εδώ είμαι. Hey, scanning the heartbeat. Can I hear the heartbeat? Wait. Let us first measure. Πόσο βγαίνει η φάνη? Λεπτάκι, να σου πω το δω. Γιατί είναι λίγο μυστήριο το θέμα. Φάνη F2. Πόσο λέει ότι είναι? 12 εβδομάδες περίπου. Στο έβγαλε. Μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι. Το πιάσουμε καλύτερα. Μπορεί να είναι και 13. Να βάλουμε και... Δεν το ξέρω καλά αυτό το κολοϊπέρχο. Αμά ρε Φάνη, πες τον να φέρω άλλον. Μη με βασανίζεις κι εσύ. Τι έχει? Δεν ξέρεις το CRL... Ναι, αλλά εκεί όμως κάνει αυτό και δεν βλέπουμε στην οθόνη. Κλείστο σε παρακαλώ το κινητό. Ναι,